ο στυλ μας είναι της Belle Époque. Μπορεί οι Γάλλοι συγγραφείς νιόνιο και ποιητές να είναι δημοφιλείς, να μεταφράζονται συχνά στη γλώσσα μας και να παίζονται στα θέατρα κρατικά ή μη, έτσι. Μπορεί η εθνική μας πινακοθήκη να αγαπά ιδιαίτερα τους Γάλλους ιμπρεσιονιστές, μπορεί ακόμα και το γαλλικό σινεμά να έχει παθιασμένους φίλους, αλλά οι Γάλλοι συνθέτες παραμένουν ελάχιστα γνωστοί στη χώρα μας. Για πολλούς ο Φάουστ του Γκουνό, που παρουσίασε πρόσφατα με εντυπωσιακή επιτυχία η εθνική λυρική σκηνή, υπήρξε μια έκπληξη. Τι έκπληξη στα αλήθεια για την άλλοτε δημοφιλέστερη όπερα του ρεπερτορίου. Ωστόσο, άλλη όπερα του Γκουνό δεν έχει δει η Αθήνα, ούτε καν τη δημοσφιλέστερη Ρωμαίος και Ιουλιέτα, που τα τελευταία χρόνια ήρθε και πάλι στην επικαιρότητα χάρη στην Άννα Ντρεμπρέγκο. Είτε η διάσημη Ρωσίδα ντίβα πρωταγωνιστούσε, είτε τη θέση της στη μέχρι πρότινος άγνωστη Γεωργιανή Νίνο Μαχαϊάτσα, που είδε έτσι το αστέρι της να ανατέλει ξαφνίκα. Στον χορό τόι λυρικόι θεατρόι, να σου πω κάτι. Ποιο? Τα μαλλιά σου καβάφεις. Όχι, είναι φυσικά. Συνέχισε παρακαλώ. Δραστηρίος Γαλλός συνθετής από τον Γκούνο υπήρξε ο Ζιλ Μάνσε. Τι λέει εδώ, από τον θανάτο τόι οποιόι συμπληρωθήκαν φετός 100 χρόνια. Σταμάτα και φύλαμε. Ναι! Ναι λοιπόν, ναι!